Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ τον φίλο μου Πέτρο Σπανό που μου ζήτησε να κάνω μια ανάλυση της ταινίας που θα προβληθεί, της μπαλάντας ενός στρατιώτη. Πρόκειται για μια ταινία γυρισμένη το 1959 από τον Ουκρανό Γκριγκόρι Τσουχράη, η οποία εντυπωσίασε όταν προβλήθηκε για πρώτη φορά και σήμερα θεωρείται μία από τις καλύτερες αντιπολεμικές ταινίες όλων των εποχών. Τι ήταν αυτό που εντυπωσίασε κοινό και κριτικούς? Ήταν ότι ήταν εντυπωσιακά διαφορετική από τις πομπώδεις σοβιετικές ταινίες των προηγούμενων εποχών και είχε μια αναζωογονητική, μη θεωρητική ματιά σε πραγματικούς ανθρώπους και στα προβλήματά τους, σε πλήρη αντίθεση με το σοβιετικό κινηματογράφο επί Στάλιν, στο οποίο κυριαρχούσαν αγιογραφικά πορτρέτα των ηγετών του κόμματος και των ηρώων του πολέμου. Πού διαδραματίζεται η ιστορία? Διαδραματίζεται στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και κεντρικός χαρακτήρας δεν είναι κάποιος ήρωας, αλλά ένας νεαρός στρατιώτης, μόλις 19 ετών, που γίνεται κατά λάθος ήρωας, από τύχη, όταν βρίσκει μπροστά του ένα πολυβόλο και για να σωθεί καταστρέφει 2 εχθρικά τάγκ. Του προσφέρεται έφημη μνήα για την ανδρεία του, αλλά αυτό που ζητά είναι κάτι πιο απλό. Μερικές μέρες άδεια για να επιστρέψει στο σπίτι, να δει τη χήρα μητέρα του και να επισκευάσει τη στέγη του σπιτιού της. Οι 6 μέρες θεωρητικά είναι πολλές για να κάνει αυτό το ταξίδι. Όμως η συμπόνια που δείχνει προς τους συνανθρώπους του τον καθυστερεί. Πρώτα για ένα ανάπηρο στρατιώτη που δεν μπορεί να αντικρίσει την όμορφη σύζυγό του. Στη συνέχεια για να παραδώσει ένα δώρο στη σύζυγο ενός άλλου. Ακόμη περισσότερο καθυστερεί όταν στο τρένο γνωρίζει τη Σούρα, ένα δροσερό και όμορφο κορίτσι με το οποίο δένεται αμέσως. Με βαριά καρδιά την αποχαιρετά για να ολοκληρώσει το ταξίδι του. Για άλλη μια φορά όμως η μοίρα δεν είναι ευγενική μαζί του. Ένας γερμανικός βομβαρδισμός καταστρέφει τη γέφυρα που πρόκειται να διασχίσει με το τρένο του. Πρέπει να ολοκληρώσει το ταξίδι οδικός. Άραγε θα προλάβει να φτάσει στη μητέρα του πριν να αδειάσει η κλεψίδρα του χρόνου? Η οδύνη του πολέμου δεν αποτυπώθηκε ποτέ με μεγαλύτερη ένταση και λυρισμό από ότι στην μπαλάντα του στρατιώτη. Ο ίδιος ο Τσουχράη ήταν βετεράνος του πολέμου, εμπνεύστηκε από τις εμπειρίες του και δημιούργησε ένα βαθιά ελεγγυακό αφιέρωμα στους πεσόντες. Ο κύκλος αφήγησης ανοίγει και κλείνει με την εκτός κάδρου φωνή ενός αφηγητή, από τον οποίο μαθαίνουμε ότι ο Αλιώσα θα σκοτωθεί στη μάχη και θα θαυτεί από ξένους ως ο Ρώσος στρατιώτης. Έτσι οι εικόνες ταινίας αποκτούν πρόσθετη δραματουργική ένταση, καθώς δεν διηγούνται, αλλά σημαίνουν. Ο βαρύς συμβολισμός υποβόσκει. Η τραγική μάνα είναι μια μεταφορική μητέρα Ρωσία που πενθεί για τα εκατομμύρια των νεκρών της. Ακριβώς όπως Αλιώσα, που είναι ένα σύμβολο ανιδιοτελούς, ανώνυμης υπηρεσίας στην πατρίδα του. Όμως ποια είναι η αισθητική γλώσσα που επέλεξε ο Τσουχράη? Η γλώσσα του είναι ποιητική, ελεγγυακή, γλαφυρή. Η ιμπρεσιονιστική οπτική προσέγγιση και η επιδεξιότητά του στη διεύθυνση των ηθοποιών δημιουργούν κρεσέντο συγκίνησης με πολλές αλυσμόνητες σκηνές. Ο ανάπηρος στρατιώτης που όντας σε κατάθλιψη θέλει να χαθεί στην απεραντοσύνη της Ρωσίας, ο αγνός πρωτεϊκός έρωτας των 2 νέων και κυρίως το συνταρακτικό τρέξιμο της μάνας μέσα από τα στάχια για να προλάβει το γιο της και να έχουν το τελικό αγκάλιασμα αποχαιρετισμό. Ένα ανατριχιαστικό ηλεκτρικό ρεύμα μυστικισμού διαπερνά όλη την ταινία, ειδικά κατά την επίσκεψη του Αλιώσα στο χωριό του. Φτάνει στο σπίτι του για ελάχιστες στιγμές, σαν να επιστρέφει από τους νεκρούς, μόνο και μόνο για να αγκαλιάσει και να φιλήσει τη μητέρα του
και στη συνέχεια να φύγει και πάλι για πάντα. Η μπαλάντα είναι ένα φιλμ φτιαγμένο με συναρπαστική τέχνη, αλλά και ένας λυρικός διαλογισμός για την τραγωδία του πολέμου. Αντί για την καταναγκαστική ζαχαρόδη συναισθηματικότητα του Χόλιγουντ, αυτή η ταινία προσφέρει μια λαγαρή μορφή συναισθηματικής εμπλοκής, πνευματική και καθαρτήρια. Και αν το βλέμμα του θεατή υγραθεί, δεν είναι μέσω κάποιου φτηνού σκηνοθετικού τρίκ, αλλά επειδή αυτό που παρουσιάζει η οθόνη είναι μια συνταρακτική αλήθεια που υπερβαίνει τον πολιτισμό, τη γλώσσα και το χρόνο. Μεγάλο μέρος της συγκινησιακής δύναμης ταινίας οφείλεται στην επιλογή των δύο άγνωστων ηθοποιών, Βλαντιμίρ Ιβασόφ και Ζάνα Προκορέγκο, στους ρόλους του αλτρουιστή νεαρού και του ανέστιου κοριτσιού. Η έλλειψη εμπειρίας τους αποτέλεσε πλεονέκτημα, καθώς φέρνουν τον ακατέργαστο νατουραλισμό τους και τον πιο πολύτιμο χρωματισμό στην ταινία, τον αυθορμητισμό και τη γοητεία της νιώτης. Στην πιο εντυπωσιακή σεκάνς, μια σειρά από επικαλυπτόμενες κοντινές λήψεις που συνθέτουν ένα σαγηναυτικό όνειρο, ο Τσουχράι μας συγκινεί με τον ισχυρό συναισθηματικό δεσμό των δύο πανέμορφων παιδιών. Ένα δεσμό που όμως θα αποκοπεί ξαφνικά και βία στην επόμενη οδυνηρή σκηνή. Το αποθυσάβρισμα της μπαλάντας ενός στρατιώτη αποκαλύπτει ένα έργο πολυσύνθετο και πολυεδρικό που συνδυάζει το μεγαλόπνο ρωσικό έπος με τον ανθρωποκεντρισμό και τη βαθιά ψυχολογική ανάλυση των χαρακτήρων. Ο αιρετικός Τσουχράι, πνευματικός απόγονος του Μαγιακόφσκι, υμνεί την κοινωνική αποστολή της ανθρώπινης φύσης, την ανάγκη σε τέχνη, σε δημιουργική παρακαταθήκη για το μέλλον. Παράλληλα μας υπενθυμίζει πόσο φευγαλαία είναι η νιώτη, η ομορφιά και πόσο πολύτιμος είναι ο λίγος χρόνος που έχουμε για να βιώσουμε τις χαρές ζωής. Βαθιά θλίψη και σπαρακτικός λυρισμός διαποτίζουν την ταινία, αποδεικνύοντας ότι η μεγάλη ρωσική παράδοση του 19ου αιώνα, του ανθρωπισμού του Τολστόι και του Τουργκένιεφ, επιβίωσε παρά τις επιταγές του σοσιαλιστικού ρεαλισμού. Άραγε, αυτή η ταινία μας λέει κάτι σήμερα ή απλά έχει μουσιακό ενδιαφέρον? Με τόσους πολέμους γύρω μας στη σημερινή εποχή, σκεφτόμαστε ότι οι σημερινοί νέοι που πολεμούν στα διάφορα μέτωπα έχουν τόσο πολύ χρόνο για θάνατο, τόσο λίγο για αγάπη.